Ηχογραφεί, κάτι γυρίζει πίσω σαν να είναι μορφή. Σηκώθηκα σήμερα το πρωί. Να φτιάξω ένα καφέ, μου είχα φτιάξει από χθες κοδεΐνη με η ζάχαρη. Δεν τα μπορώ αυτά. Χαχα. Πάμε ξανά. Πάμε ξανά, πάμε ξανά. Πάμε ξανά, ξανά. Μπες την άρα, μπες. Άναψα τον μπάφο και δεν έχει ενοχές. Γίνα το, μου το γυρνούσες από χτες. Από χτες και το έχω σκάσει τώρα. Τα έχουμε πιει και είμαστε χάι από χτες για τώρα. Δεν μπορώ, δεν έχω ώρα. Ούτε τι θυμάμαι καν. Μαζί με τον Πατάν. Ποιος είναι αυτός ρε γάμο? Έχουμε τρελαθεί σε διαφορετικό κελί. Δεν μπορώ να σου πω. Δεν θέλει, γιατί είναι μυστικό. Μυστικό μορφή, τελείωσε το beat, τελειώσαμε κι εμείς. Βασικά έχει ακόμα λίγο, παίρνω το χάρο και πάμε γύρω βόλτα. Κάντε μια κλασικά, πάμε για γαλοπαρδία man. Εδώ με όνειρο βάτι, πάνω και κάτω από το κρεβάτι από τα μωρά. Τι να κάνουμε γι' αυτά, τι να κάνουμε γι' αυτά. Μας πήραν την καρδιά, μας πήραν την καρδιά, μας πήραν την καρδιά, μας πήραν την καρδιά. Τρόλ και ραπ, μας πήραν την καρδιά, τρόλ και ραπ, μα κανένα τρόλ. Πέφτουνε σαν μποτ.